Γεια σας ρε παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, πώς είμαστε, πώς την παλεύουμε με τις ζέστες, πραγματικά πάρα πολύ ζέστη. Αλλά τέλος πάντων δεν θα επεκταθούμε σε αυτό το βίντεο για τη ζέστη. Ήθελα να σας ενημερώσω ότι για όλο το καλοκαίρι θα ανεβαίνει ένα βίντεο τη βδομάδα, είτε Πέμπτη είτε Παρασκευή, ανάλογα τι θα μου πείτε κάτω στα σχόλια. Και τώρα πάμε στο μακιγιάζ, είναι αυτό εδώ. Ένα πολύ λαμπερό, φρέσκο και καλοκαιρινό halo eye. Οπότε αν σας αρέσει πάμε να το δούμε. Ναι, κάπως συγχρονιστήκαμε λάθος με τους από πάνω, αρχίσαν τις μουσικές και εγώ είναι η ώρα που θέλω να κάνω βίντεο. Τέλεια θα πάει αυτό. Τέλος πάντων, το προσπερνούμε, πάμε παρακάτω. Ξεκινάμε με τη βάση. Έχω καθαρίσει την επιδερμίδα και την έχω ενυδατώσει και θα περάσω σε primer για αρχή. Είναι αυτό εδώ της Smashbox, το Photo Finish. Είναι σιλικονούχο και αυτό θα μου πάρει τη λιπαρότητα. Ουσιαστικά θα κάνει το δέρμα να είναι matte, έτσι ώστε να κάτσει καλύτερα η βάση. Το βάζω κυρίως στο ταφ και ό,τι μείνει το απλώνω εγώ και στο υπόλοιπο πρόσωπο. Αμφιταλαντεύομαι για το τι βάση να χρησιμοποιήσω. Θέλω να είναι ανάλαφρη. Θέλω πολύ να είναι ανάλαφρη. Οπότε γι' αυτό το λόγο θα χρησιμοποιήσω αρκετά προϊόντα. Αυτά εδώ. Λοιπόν, θα σας τα λέω ένα-ένα. Είναι από Cherry Up το νούμερο 4, το Believe It Foundation. Είναι από Glossier το Perfect Team Skin Tint, αλλά δεν έχω ιδέα ποια απόχρωση είναι γιατί έχει σβηστεί. Είναι αυτό εδώ το χρώμα πάντως. Θα βάλω ελάχιστο Makeup Blend από Kryolan και το Deep Hydrating Glowing Body Oil από Lauta για να δώσω λίγη λάμψη παραπάνω. Το απλώνω σε όλο το πρόσωπο. Είναι πάρα πολύ σταθερή και ανάλαφρη βάση και πολύ λαμπερή. Το κατεβάζω και στο λαιμό να το ενώσω με το ντεκολτέ, να είναι όλα όμοιοόμορφα χρωματικά. Βάλω όσο έμεινε και στο ντεκολτέ. Και ναι κυρίες και κύριοι, λερώθηκα γιατί είμαι ο ορισμός της ατσουμπολοσύνης. Τέλεια. Ας κάνουμε ό,τι δεν υπάρχει. Πάμε σε bronzer από MUA, το Bronzed στην απόχρωση Caramel. Θέλω να ζεστάνω το πρόσωπο όπως κάθε φορά. Νομίζω αυτή η απόχρωση τώρα που είμαι μαυρισμένη είναι ό,τι πρέπει. Πραγματικά ταιριάζει πάρα πολύ σε μαυρισμένες επιδερμίδες. Θα βάλω concealer στα βλέφαρα. Εννοείται από Cherry Up το Believe It στην απόχρωση 2. Θα το απλώσω με τα δάκτυλα, εννοείται θέλω να τα αποχρωματίσω, γι' αυτό βάζω το concealer για να δείξουν τα χρώματα καλύτερα. Και τώρα περνάμε στα μάτια με την παλέτα μου 5 in a box από Catrice. Είναι αυτά τα χρώματα εδώ. Θα πάρω ένα fluffy πινέλο και αυτή είναι εδώ τη σκιά και θα την βάλω ακατάστατα στην εξωτερική γωνία, πάνω κάτω και προς τα έξω. Ενώ είναι πάρα πολύ οικονομική αυτή η παλέτα, γράφει εξαιρετικά εύκολα και μπλεντάρονται όλα πολύ καλά. Το ίδιο χρώμα θα μπει και στην εσωτερική γωνία, εννοείται αυτό. Δεν θα μας ξέφευγε η εσωτερική γωνία, halo κάνουμε. Το halo είναι το αγαπημένο μου smoky, το λατρεύω, μου αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως, πάντα. Και σκοπός είναι να έχουμε στην εσωτερική και την εξωτερική γωνία πιο σκούρο χρώμα και στο κέντρο να έχουμε φως, να έχουμε λάμψη. Οπότε ουσιαστικά χωρίζουμε το μάτι σε 3 στήλες ας πούμε. Η έξω και η μέσα είναι οι σκούρες και η κεντρική είναι η φωτεινή, η λαμπερή. Τώρα με ένα πινέλο μολυβιού θα πάρω την πιο σκούρη σκιά, αυτήν εδώ, και θα την συγκεντρώσω στην τελευταία βλεφαρίδα και να την αναμίξω με την προηγούμενη σκιά. Το ίδιο θα κάνω και στην εσωτερική γωνία. Θέλω να μπλενταριστεί καλά, να μην φαίνεται τίποτα μπερδεμένο, θέλω να είναι όλο, να μην φαίνονται γραμμές, να μην φαίνονται τίποτα κακό.
Νομίζω αυτό είναι το πιο βασικό βήμα, το πιο σκούρο χρώμα. Επίσης στην κόνχη θα βάλω αυτήν εδώ τη σκιά, την έχω βάλει ήδη δηλαδή, για λίγη παραπάνω σκίαση. Τα ίδια βήματα θα τα κάνω και στο κάτω βλέφαρο. Το κάτω βλέφαρο βέβαια θα το σκιάσω πρώτα όλο με την πιο ανοιχτή σκιά και μετά με το πινέλο μολυβιού και την πιο σκούρη σκιά θα δώσω το βάθος που θέλω. Γιατί θέλω να είναι ίδιο το πάνω και το κάτω. Να έχουν δηλαδή ακριβώς το ίδιο μοτίβο. Με ένα καθαρό φλάφι πινέλο θα πάω να καθαρίσω τα γύρω-γύρω και αυτή είναι η βάση του ματιού ουσιαστικά. Με concealer θα καθαρίσω λίγο το κέντρο του βλεφάρου για να βάλουμε τη λάμψη και να δείξει όσο καλύτερα γίνεται. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση να βλέπω γραμμές έτσι, οπότε διαγώνια πάω να τα μπλεντάρω καλύτερα. Και αν έχει χαθεί λίγο χρώμα ή ένταση του πιο σκούρου χρώματος, πάω με το πινέλο μου και προσθέτω. Λέω να πάρω αυτήν εδώ τη σκιά, μάλλον. Θα βάλω αυτήν για αρχή και από πάνω θα βάλω την άλλη. Έτσι για να δούμε τι εφέ θα δώσει. Αχ, μ' αρέσει. Παιδιά, τι λέτε, φοβερό? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Μου φαίνεται πολύ καλοκαιρινό. Το ίδιο θα το βάλω και στο κάτω βλέφαρο. Και από πάνω από αυτήν θα βάλω και λίγη από την άλλη σκιά, την πιο ανοιχτή, πιο σαμπανιζέ, για περισσότερη λάμψη. Θα περάσω στα φρύδια μου με την Thick It Stick It Brow μάσκαρα από NYX, να τα χτενίσω για να δω τι άλλο θέλω να κάνω στο μάτι, αν θέλω δηλαδή κάτι άλλο. Με το gel eyeliner μου Ebony από Kryolan και με ένα πλακέ πινέλο. Θα πάρω λίγη ποσότητα και επειδή δεν θέλω να βάλω από πάνω σύριζα των βλεφαρίδων, θα βάλω από κάτω στην υγρή γραμμή για να δώσω λίγη παραπάνω ένταση στο μάτι, χωρίς όμως να χαλάσω το halo eye, οπότε γι' αυτό το λόγο βάζω στην υγρή γραμμή από κάτω. Τώρα παίρνω το καφέ μου μολύβι από 17 στην απόχρωση 05 Brown Pearl, να βάψω την υγρή γραμμή στην εξωτερική και την εσωτερική γωνία. Και το κέντρο εννοείται θα το αφήσω πάλι άδειο. Στο κέντρο της υγρής γραμμής θα βάλω την Long Lasting Eyeshadow Stick από Kiko Milano στην απόχρωση 07. Πάμε σε concealer, πάλι το 02 από Cherry Up. Το σβήνω και το μπλεντάρω για να καθαρίσει το μάτι και να έχει την τελική του μορφή. Κάτω από το φρύδι θα βάλω την ανοιχτόχρωμη σκιά από την ίδια παλέτα και επίσης θα την βάλω και στην εσωτερική γωνία. Έκλεισε η κάμερα, υπερθερμάνθηκε, δεν ξέρω τι έγινε, οπότε να σας πω τι έκανα. Σέταρα το κρεμώδες bronzer μου με το Bronze Goddess Estée Lauder στην απόχρωση medium. Το σέταρα σε όλο το πρόσωπο όπου έβαλα το προηγούμενο και στους σκροτάφους εδώ ένωσα με την εξωτερική γωνία για να μου δώσει ένα πιο ανωδικό βλέμμα. Θα περάσω τώρα στην παλέτα μου Sweet Cheeks από NYX και θα πάρω κυρίως το πορτοκαλί χρώμα, αναμειγμένο με τα υπόλοιπα, αλλά κυρίως αυτό, και θα το βάλω σε αυτά εδώ τα σημεία. Θα περάσω στα χείλη και θα βάλω, τι θα βάλω? Θα βάλω από Cherry Up το Lorraine, αυτό εδώ το χρώμα, να δω πώς θα μου κάτσει βασικά πρώτα και θα αποφασίσω αν θα το αλλάξω ή όχι. Μόλις ανακάλυψα ότι αυτό το χρώμα είναι ακριβώς το ίδιο χρώμα των χιλιών μου. Είναι απίστευτο. Θα το αναμίξω με λίγο από το NYX Lingerie XXL στην απόχρωση Max Out. Δεν ξέρω, ίσως θέλω να το ροζίσω λίγο. Θα δω. Ναι, μπορεί και να μην ήθελα τελικά. Ναι, όχι. Θα το αφήσω σκέτο Lorraine από Cherry Up. Για λίγη έξτρα λάμψη στα χείλη θα βάλω από MUA το Lip Oil Candy Floss
Είναι Nourishing Lip Oil, λέει. Είναι δικό μου, οπότε το βάζω ευθείως. Ξέχασα να σας πω ότι στα μάτια έβαλα την Bad Gal Bank από Benefit. Είναι αυτή η μασκαρούλα εδώ. Την έβαλα στις πάνω και στις κάτω βλεφαρίδες. Και τώρα πάμε να σετάρουμε το look με την Magic Touch από Cherry Up. Μόνο και αυστηρά στο κέντρο του προσώπου και κάτω από τα μάτια. Για highlighter θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ την σκιά στα ζυγωματικά. Κανονικά έπρεπε να την περάσω πριν την πούδρα, αλλά δεν πειράζει, γιατί θα κολλούσε καλύτερα. Και για έξτρα διάρκεια θα χρησιμοποιήσω το setting spray μου από Urban Decay, το All Nighter. Και αυτό ήταν το μακιγιάζ για σήμερα. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, όντως κάντε like και subscribe και γράψτε μου τα σχόλια σας από κάτω, ακόμα και ιδέες για επόμενο βίντεο και ό,τι άλλο θέλετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.